Κάνετε λίγο ησυχία, παρακαλώ. Κύριοι Αντιδήμαρχοι και λοιποί Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι εκπρόσωποι των Σωμάτων Ασφαλείας, κύριε Διευθυντή της Αστυνομικής Διεύθυνσης Ξάνθης, κυρίες και κύριοι, κύριοι εκπρόσωποι του 4ου Σώματος Στρατού, κύριοι εκπρόσωποι της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Ξάνθης, κύριοι βουλευτές, τιμούμε και φέτος τη μνήμη των νεκρών κομνηνιωτών που εκτελέστηκαν σαν σήμερα 12 Ιουνίου 1944 από τους Βούλγαρους κατακτητές. Παρακαλούμε τον σεβασμιότατο ποιμενάρχη μας να ψάλει επιμνημόσυνη δέηση στην ανάπαυση των ψυχών. Ευλόγησον Δέσποτα, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάτων αυτάς, εις την μακαρίαν ζωήν την πάραση φιλάνθρωπε, εις την κατάπαυση σου Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδειν, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου, σώτερ ανάπαυσον, και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ημώνη αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος Κύρισασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε, και συγχωρηθήνε τα ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μέγα ελεός σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των πατέρων και αδελφών ημών, των αγρίως σφαγιαστέντων υπό των βουλγαρικών στρατευμάτων κατοχής ανερεθέντων και της δούλης του Θεού Κυριακής, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάντλημέλημα εκούσιοντε και ακούσιο. Κύριε ελεησόν. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξει τα ψυχάς αυτών, εν θα ειδικοί αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφησε των εαυτής αμαρτιών. Παρά Χριστό το αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ο Θεός ημών, ο Θεός των δυνάμεων, ο συντρίβων πολέμους εν υψηλό βραχίωνη, ο δια της αρήτου ανθρωπίσεως και του εκουσίου πάθους, του μονογενού σου Υιού και σωτήρος ημών, Ιησού Χριστού προτυπώσας και δείξας ημίν, ότι αεί τη θυσία έπεται η νίκη και το σταυρό ακολουθεί η Ανάστασης, επάκουσον ημών δεωμένων, της εις ισχύος και της εις φιλανθρωπίας. Ισχύος μεν, είναι το έθνος ημών διαφυλάτων, από νίκης εις νίκην οδηγής, και από δόξης εις δόξαν ανάγκης. Φιλανθρωπίας δε, είναι τας ψυχάς των πατέρων και αδελφών ημών, των σφαγιαστέντων υπό των κατοχικών βουλγαρικών στρατευμάτων και της δούλης σου Κυριακής, εν τη χωρία των εκλεκτών σου κατατάξεις. Τούτο γάρ τα πνεύματα, ως νέφος ημίν όδεν περίκυνται,
και των οστέων αυτών η τύμβη τα όρια της πατρίδος γης φυλάτουσι, τα δε αυτών τίμια αίματα της ελευθερίας ημών των δέντρων αρδεύουσι. Ως περεν τη γη, τη φάλαγγα των επιλέκτων απετέλεσαν, ούτω και εν το ουρανό στρατιάν Αγίων μαρτύρων συγκροτήτωσαν. Κι ως περ παρανθρώπης τίμη γεγόναση, ούτω παρασύ το Θεό Άγιοι έστωσαν. Το γάρ αγώνα των καλών ηγονίσαντο, και των δρόμων οι γενναίοι αθλητέ νικηφόρους ετέλεσαν, απόδος ουν αυτής. Ο δίκαιος κριτής των της δικαιοσύνης στέφανον, ημίν δε της το εκείνον θανάτο ελευθέρης νηζώσει, παράσχου ο Θεός, αΐ μνημονεύειν της υπερόχου αυτών θυσίας, και αναθεωρούνται στην έκβαση αυτών της αναστροφής, μιμήστε την ανδρίαν. Επίβλεψον, Κύριε, από του ουρανού και από θρόνου δόξης της βασιλείας σου και της άρχουσιν ημών, την ευλογία σου κατάπεμψον, του ενδόξου στρατού της πατρίδος ημών πρόστιθη, τους γενναίους αυτού γείτορας ενίσχυε και πάντα ημάς, δια της υπερμάχου στρατηγού εις την οίκην οδήγη. Σιγάρει ο Θεός των σωτηρίων ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα Το σοι. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ο και νεκρών και ζώντων, την εξουσίαν έχων ως αθάνατος βασιλεύς, και Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων προπατώρων, Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου τετραημέρου φίλου του Χριστού Λαζάρου, και τας ψυχάς των πατέρων και αδελφών ημών, των μαρτυρικός τελειωσάντων την ζωήν ημών, σφαγιαστέντων υπό των βουλγαρικών στρατευμάτων κατοχής, πολιτών του οικισμού τούτου και της δούλης σου Κυριακής, εν σκηνές δικαίων τάξη. Εγκόλπης Αβραάμ αναπαύσει, μετα Αγίων και δικαίων συναριθμίσε. Ημάς δε ελεήσε και σώσε. Ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Εμείς, εντιμότατοι άρχοντες και αγαπητοί αδελφοί, διδαχθήκαμε από τον αρχηγό της πίστεώς μας να μην μνησικακούμε και να συγχωρούμε. Όμως δεν έχουμε το δικαίωμα να ξεχνούμε. Να συγχωρούμε ναι, να μην μνησικακούμε, αλλά να μην ξεχνούμε. Γιατί οι λαοί εκείνοι που ξεχνούν το παρελθόν, τις ένδοξες αλλά και τις δύσκολες ημέρες που πέρασε ο λαός, είναι καταδικασμένοι.
Ευχόμαστε ο Θεός να φωτίζει τους ισχυρούς της γης, να μην ξαναζήσει κανένας λαός τις σκοτεινές και φρικτές εκείνες ημέρες που έζησαν οι πατεράδες, οι παππούδες μας σε αυτήν εδώ την περιοχή τα δύσκολα χρόνια της εδώ στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη βουλγαρικής κατοχής. Να αναπαύσει τις ψυχές των μαρτυρικώς τελειωθέντων πατέρων αδελφών ημών στις σκηνές των δικαίων. Και να ευχαριστήσω και να συγχαρώ όλους εκείνους οι οποίοι ανέλαβαν αυτήν την πρωτοβουλία κατά έναν επισημότερο τρόπο, τον Πολιτικό Σύλλογο των Κομνηνών, τους δημοτικούς και τοπικούς άρχοντες, τον κύριο Κοντογιαννίδη, και να ευχηθώ ειρήνη, αγάπη, ομόνοια και ενότητα και στο λαό μας και σε ολόκληρο τον κόσμο μας. Στο σημείο αυτό καλούμε στο βήμα τον δημοσιογράφο συγγραφέα κύριο Τάσο Κοντογιαννίδη για το πανηγυρικό της ημέρας. Σεβασμιότατε, στη σκιά όπου μπορείτε να βολευτείτε. Σεβασμιότατε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε εκπρόσωπε του Δήμου Ξάντης, αγαπητοί εκπρόσωποι του στρατού και της αστυνομίας και του πυροσβεστικού σώματος, αγαπητοί συγγενείς των νεκρών, αγαπητοί μου συγχωριανοί. Σήμερα ανασύρουμε από τις σελίδες της ιστορίας την μαύρη επέτειο κατά την οποία οι Βούλγαροι κατακτητές σήμερα 12 Ιουνίου 1944 εκτέλεσαν κατά τον πιο βάρβαρο τρόπο 5 συγχωριανούς μας, ενώ ταυτοχρόνας λαιλάτισαν και πυρπόλησαν κατοικίες χωριανών μας που ήταν αντάρτες στα βουνά. Χρέος λοιπόν επιτακτικό μας έφερε εδώ για να δείξουμε ότι δεν ξεχνούμε τους νεκρούς ήρωες χωριανούς μας και αποτείνουμε τον οφειλόμενο φόρο τιμής. Ας γυρίσουμε λοιπόν 72 χρόνια πίσω και ας θυμηθούμε σύμφωνα με τις αφηγήσεις των παλιών κατοίκων των Κομνηνών, αυτοπτών μαρτύρων, για το τι συνέβη την αποφράδα εκείνη η μέρα. Είναι η εποχή που όλα τα σκιάζει και η φοβέρα και τα πλακώνει σκλαβιά. Το χωριό μας, όπως και ολόκληρη η Ανατολική Μακεδονία και η Θράκη, στενάζει κάτω από τη βουλγαρική κατοχή, με αποτέλεσμα πολλά παλικάρια του χωριού μας να βγουν αντάρτες στα βουνά, κάτι που εξόργησε τις βουλγαρικές αρχές κατοχής. Στις 12 Ιουνίου 1944, νωρίς το πρωί, ένα βουλγαρικό απόσπασμα κατέλαβε το χωριό μας. Στη συνέχεια, με οδηγό έναν εφιάλτη χωριανό μας, που πρόθυμα τους εξυπηρετούσε, οδήγησε το απόσπασμα στα λιμέρια των ανταρτών. Συνέλαβαν πρώτα μέσα στο χωράφι του τον Δημήτριο Στίγα, η γη του οποίου Κώστας και Ανδρέας ήταν αντάρτης στο βουνό και τον εκτέλεσαν. Στη συνέχεια συνέλαβαν τον νεαρό αντάρτη τον 20χρονο Νίκο Σιδηρόπουλο και λίγο μετά τον νεαρό σύνδεσμο και τροφοδότη των ανταρτών τον 16χρονο Κωστάκη Παπαδόπουλου. Και τους δύο συλληφθέντες οι Βούλγαροι τους κακοποίησαν, τους βασάνισαν φρικτά για να αποκαλύψουν τα κρυσφύγετα των ανταρτών. Στάθηκαν γενναίοι και προτίμησαν τον απάνθρωπο βασανισμό από την προδοσία. Στο τέλος οι Δήμοι τους εκτέλεσαν. Πέταξαν τα σώματά τους βουαρά στα άγρια ζώα και τα κομμένα κεφάλια τους τα πήραν μαζί τους. Σε αυτήν εδώ την πλατεία συγκέντρωσαν από τα σπίτια και τα χωράφια τους πανικόβλητους κατοίκους, τους έβαλαν να καθίσουν ο κλαδόν και τις γυναίκες γονατιστές, ενώ γύρω έστησαν τα πολυβόλα για να τους εκτελέσουν. Την ίδια στιγμή άλλα αποσπάσματα, αφού ερευνούσαν τα σπίτια και έπαιρναν τρόφιμα και άλλα πολύτιμα είδη, τα πυρπολούσαν. Από ευτυχή συγκυρία, τα Κομνηνά δεν είχαν την τύχη του γειτονικού μας Καριοφύτου και του Τραχωνίου της Χαϊδούς. Ορισμένοι από εσάς
Θυμάστε τη φοβερή εκείνη ημέρα και τις τραγικές στιγμές που ζήσατε. Θυμάστε το Βούλγαρο αξιωματικό που φώναζε και κράβαινε το περίστροφό του. Θυμάστε τα πολυβόλα με τους στρατιώτες να έχουν το χέρι τους στη σκανδάλη. Τα γυναικόπαιδα γονατιστά σε αυτή την πλατεία να κλαίνε καθώς έβλεπαν να έρχεται το τέλος τους. Ελπίδα σωτηρίας δεν είχαν. Ως την ώρα που εμφανίστηκε ένας γιατρός αξιωματικός και τους έσωσε από βέβαια εκτέλεση. Το αίμα όλων πάγωσε όταν οι Βούλγαροι στρατιώτες έφεραν και περιέφεραν μέσα στο τρομαγμένο πλήθος τα κομμένα κεφάλια των ανταρτών, τα κρατούσαν από τα μαλλιά και τα έδειχναν προκλητικά και ρωτούσαν ποιοι είναι οι συγγενείς τους. Τέτοιο απέσιο έγκλημα οι κάτοικοι των Κομνηνών είχαν να δουν από τους διωγμούς του Μουσταφά Κεμάλ στο μαρτυρικό πόντο. Ο πατέρας του νεκρού Νίκου Σιδηρόπουλου Μωυσής και η μητέρα του Παρθένα, μόλις είδαν το κομμένο κεφάλι του παιδιού τους, λιποθύμησαν. Ο Νεοκλής και η Ειρήνη Παπαδοπούλου, μόλις είδαν το κεφάλι του παιδιού τους του Κωστάκη, το κλάμα τους και οι γοερές κραυγές τους αντίχησαν παντού, παρασύροντας και όλους τους χωριανούς σε ένα τέλειο το κλάμα και μυρολόι. Μέσα από το πλήθος οι Βούλγαροι ξεχωρίζουν μια γυναίκα, την Κυριακούλα Στίγκα, τον σύζυγο της οποίας, όπως σας προείπα, εκτέλεσαν μέσα στο χωράφι του. Μαζί της είχαν προηγούμενα. Την έστειλαν στη Φιλιππούπολη για να τη δικάσουν, αλλά ο εισαγγελέας την αθώωσε. Την κατηγόρησαν ότι επιτέθηκε με νύχια και με δόντια στο βουλγαρικό απόσπασμα που πήγε στο σπίτι της να συλλάβει τον αντάρτη γιο της Κώστα και εμπόδισε τη σύλληψή του. Ακόμα και η Κλώσσα, για να προστατέψει τα πουλιά της, επιτίθεται στον εχθρό όσο ισχυρός κι αν είναι, είπε ο εισαγγελέας της έδρας, και αθώωσε την Κυριακούλα που γύρισε στο χωριό από τη Βουλγαρία με ταπεινωμένους τους κατηγόρους της. Τώρα όμως παίρνουν εκδίκηση από μια ανυπεράσπιστη γυναίκα που λίγες ώρες πριν εκτέλεσαν ψυχρό τον άνδρα της μέσα στο χωράφι του. Οι Βούλγαροι δίκασαν την Κυριακούλα Στίγκα και την καταδίκασαν με συνοπτικές διαδικασίες σε θάνατο. Η θαραλέα αυτή γυναίκα αντίκρισε με περιφρόνηση το θάνατο. Στάθηκε με αξιοπρέπεια ως Ελληνίδα μητέρα και σύζυγος μπροστά στο εκτελεστικό απόσπασμα και μπροστά στα μάτια όλων των συγχωριανών της. Τη ζήτησαν να της δέσουν τα μάτια και εκείνη αρνήθηκε. Με δυνατή φωνή είπε: και 10 παιδιά να είχα, θα τα έστελνα στο βουνό αντάρτες να πολεμήσουν για τη λευτεριά της πατρίδος. Και όταν δόθηκε το παράγγελμα στο απόσπασμα πυρ, η Κυριακούλα Στίγκα φώναξε με όλη τη δύναμη της ψυχής της: «Ζήτω η Ελλάς». Η φωνή της αντίχησε σε αυτή την πλατεία και αμέσως οριάστηκε αιμόφρετη. Τη σκητάλη μετά πήρε το γοερό κλάμα των γυναικών και των παιδιών των Κομνηνών για την ηρωίδα που αψήφισε το θάνατο και περιφρόνησε τους εκτελεστές της. Οι Βούλγαροι την εποχή εκείνη προέβησε στα κατεχόμενα ελληνικά εδάφη σε μια γενοκτονία όπως αυτή προσδιορίζεται σήμερα από τις διεθνείς συνθήκες. Επέβαλαν τον αφελληνισμό. Όποιος δεν εγγραφόταν στα δημοτολόγια Βούλγαρος, του έδιναν διορία να φύγει σε άλλες περιοχές. Επιστράτευαν τους νέους και τους έστελναν ντουρτουβάκια και δούλευαν στα κάτεργα στη Βουλγαρία, ανοίγοντας δρόμους ρακένδυτοι και νηστικοί. Την πρώτη χρονιά πήραν από το χωριό μας 3 νέους, τον Κωνσταντίνο Στίγκα, τον πατέρα μου τον Κωνσταντίνο Κοντογιαννίδη και τον Ανέστη Παναγιωτίδη. Τις επόμενες χρονιές πήραν πολύ περισσότερους. Ένας εξ αυτών είναι παρόν εδώ και ήταν ο Παρασκευάς Ζουρνατζίδης. Όταν οι 3 ξεκίνησαν με το τρένο από τη Σταυρούπολη, από το σταθμό του Μπελομόρε, όπως τον είχαν μετονομάσει βουλγαρικά, ιδού και το πιστήριο Μπελομόρε, ο σταθμός της Σταυρούπολης. Μετά τον νεοχώρη στις Γαλαρίες, ο Στίγκας πήδησε από το παράθυρο του τρένου και δραπέτευσε. Θα αναφερθώ τώρα σε μια προσωπική εμπειρία. Άκουγα τον πατέρα μου όταν κάναμε δουλειές στο σπίτι με τα καπνά να τραγουδάει ένα τραγούδι που συνέθεσαν και τραγουδούσαν κρυφά στα κάτεργα στη Στάρα Πλανίνα. Στις 5 μας σηκώνουνε να κάνουμε οπόρτα και εμείς από την εξάντληση δεν βλέπουμε την πόρτα. Κύριε τρισελέησον ημάς. Εις λύσατη και στάβαροι, αυτό μου να ακούμε, θα το φωνάξουν μια φορά και αρχίζουν και βαρούνε. Κύριε τρισελέησον ημάς. Τρίτσκα κουλίσκα μου λέγαν, να κάνω στο βράδυ. Και αν δεν τα κάνω μάνα μου, δουλεύω με φεγγάρι.
Κύριε Τρισελέησον ημάς. Κυρίες και κύριοι, προσπαθώ να μην συγκινηθώ. Το αίμα της Κυριακούλας Στίγκα και του συζύγου της Δημήτρη Στίγκα, το αίμα του Νίκου Σιδηρόπουλου και του Κωστάκη Παπαδόπουλου και ενός αντάρτη που βρήκαν στο βουνό και τον εκτέλεσαν και οι οποίοι δεν πρόλαβαν να χαρούν τη ζωή τους, δεν πότισε μόνο αυτή την πλατεία αλλά και το δέντρο της Λευτεριάς. Μερικοί σε τέτοιες περιπτώσεις προβάλλουν τη λύθη. Λένε ότι κοιτάζουμε μπροστά, ας τα ξεχάσουμε και ότι αυτά ανήκουν στο παρελθόν και δεν πρέπει να τα θυμόμαστε. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που μας λένε να μην ξύνουμε πληγές. Να αφήσουν κατά μέρος αυτές τις περίεργες απόψεις. Τις πληγές δεν τις προξενήσαμε εμείς και θα τις καλύζουμε για να ματώσουν, για να υπενθυμίζουμε στους θύτες και τους φωνιάδες ότι δεν ξεχνούμε. Και θα σας θυμίσω το τι έγινε το 1946 στη Σύνοδο των Εθνών στο Παρίσι για τις συμφωνίες σύμφωνα με τις οποίες θα έπρεπε Γερμανοί, Ιταλοί και Βούλγαροι να δώσουν αποζημιώσεις στα κράτη όπου προκάλεσαν θύματα και καταστροφές. Ο τότε Υπουργός των Εξωτερικών Κωνσταντίνος Τσαλδάρης ζήτησε από τη βουλγαρική αντιπροσωπεία να προβεί σε αποζημιώσεις και ο επικεφαλής τους Υπουργός ξεδιάντροπα με τις πλάτες των Σοβιετικών είπε τα εξής: θα πρέπει η Ελλάδα να δώσει αποζημιώσεις στη Βουλγαρία για τα έργα υποδομής που έχει κάνει ο βουλγαρικός στρατός. Έργα υποδομής. Ανοίξαμε, λέει, δρόμους. Τις σφαγές δεν μας τις είπανε. Ζητάμε κάτι ανθρώπινο, παλικαρίσιο. Μία συγγνώμη για να αναπαθούν οι ψυχές των νεκρών μας. Δεν τους ζητάμε ούτε αποζημιώσεις, ούτε να αυτοταπεινωθούν. Μία συγγνώμη, και δεν το έχουν κάνει μέχρι σήμερα ούτε οι Βούλγαροι για τα εγκλήματά τους ως στρατός κατοχής, αλλά και οι Τούρκοι με τη γενοκτονία κατά των χριστιανικών λαών της Ανατολής. Κυρίες και κύριοι, τιμούμε σήμερα τους νεκρούς μας γιατί έδειξαν τον πατριωτισμό τους και θυσιάστηκαν σαν ήρωες, και τιμούμε πάντα τους ήρωες και όχι τους προδότες. Γιατί πάντα στις κοινωνίες των κρατών και των εθνών υπάρχουν προδότες, όπως στην περίπτωση της σφαγής των Κομινών. Γιατί με προδοσία εκτελέστηκαν οι τιμημένοι νεκροί μας. Τιμούμε τους νεκρούς που έδειξαν τον έμφυτο πατριωτισμό τους, ενώ οι προδότες πλήρωσαν όταν έφυγαν οι προστάτες τους. Ήταν ένα χρέος όπως γινόταν στην αρχαιότητα. Ο Εφιάλτης πρόδωσε στις Θερμοπύλες τον Λεωνίδα και τους 300 Σπαρτιάτες στους εισβολείς Πέρσες. Είχε εξαφανιστεί. Τον αναζητούσαν παντού οι Λακεδαιμόνοι. Τον ανακάλυψαν αφού τον έψαχναν επί μία δεκαετία και τον εκτέλεσαν όπως αρμόζει στους προδότες. Λύθοι μας λένε. Ναι, να ξεχάσουμε, αφού πρώτα ζητήσουν συγγνώμη οι φίλοι μας Βούλγαροι που είναι σύμμαχοί μας στο ΝΑΤΟ και εταίροι μας στην ευρωπαϊκή κοινότητα. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σήμερα 72 χρόνια μετά θυμόμαστε και τιμούμε τους ηρωικούς πεσόντας υπέρ πατρίδος χωριανούς μας Κυριακούλα Στίγκα, Κυριακούλα Στίγκα, είναι αυτή. Το σύζυγό της Δημήτριο Στίγκα, τον Νίκο Σιδηρόπουλο, αυτό εδώ το παλικάρι 20 ετών, και το κεφάλι του το φέρνανε εδώ στην πλατεία και το έδειχναν στους συγγενείς τους, και είναι αυτή η ιστορική φωτογραφία με τα δύο κεφάλια κάτω ανταρτών. Το ένα είναι του Σιδηρόπουλου. Επίσης τιμούμε τον Νίκο, τον Κωστάκη Παπαδόπουλο, εδώ η φωτογραφία του, αυτή είναι η φωτογραφία του. Ευχαριστώ. Τιμούμε ακόμα και τον εκτελεστέντα χωριανό μας στη Θεσσαλονίκη από τους Γερμανούς κατακτητές κατόπιν προδοσίας κάποιου συντρόφου του, Ισραήλ Κοντογιαννίδη, όπως και του εξαδέρφου του, τους εκτέλεσαν μαζί από τη Σταυρούπολη Ξάνθης, Λάμπρο Κοντογιαννίδη
πάνω στο άνθος της ηλικίας τους. Τιμή και δόξα σε αυτούς που θυσιάστηκαν για την πατρίδα και σε όλους τους αντάρτες του χωριού μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους επισήμους για τη μεγάλη τιμή που μας έκαναν με την παρουσία τους. Το σεβασμιότατο, τον αγαπημένο μας ποιμενάρχη, τον κύριο Παντελεήμονα, τον αντινομάρχη, τον Κώστα Ζαγναφέρη, τους εκπροσώπους του Δήμου, τον αντιδήμαρχο, επίσης τον βουλευτή μας, τώρα τον είδα, τον Στάθη Γιαννακίδη. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τους άνδρες των σωμάτων ασφαλείας και του στρατού μας που παρίστανται εδώ. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ τις γυναίκες των Κομνηνών που με ζήλο δημιούργησαν τα πολύ γευστικά εδέσματα και ιδιαιτέρως την πρόεδρό μας την Κούλα Τοπουζίδου που μόχθησε για να έχει επιτυχία η τελετή και για τη σημαντική αυτή μέρα που είναι η μέρα μνήμης για το χωριό μας, τα Κομνηνά. Ας αναφωνήσουμε λοιπόν όλοι μαζί: ζήτω το έθνος, ζήτω η αιωνία Ελλάς. Και τώρα ευχαριστούμε τον κύριο Κοντογιαννίδη για τη λαμπρή ομιλία του και ακολουθεί κατάθεση στεφάνων. Ο βουλευτής Ξάνθης, κύριος Ευστάθιος Γιαννακίδης. Ο Αντιπεριφερειάρχης Ξάνθης. Ο Αντιδήμαρχος Ξάνθης. Η Πρόεδρος του Τοπικού Συμβουλίου Κομνηνών. Ο εκπρόσωπος του 4ου Σώματος Στρατού. Ο Διευθυντής της Αστυνομικής Διεύθυνσης Ξάνθης. Ο Υποδιοικητής της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Σταυρούπολης. Ο Μορφωτικός Πολιτιστικός Σύλλογος Σταυρούπολης Ορφέας. Στο σημείο αυτό θα παρακαλούσα 1 λεπτού σιγή στη μνήμη των πεσόντων.
Τέλος της σιγής. Όλοι μαζί τον εθνικό ύμνο. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με πια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρε χαίρε ελευθεριά. Ζήτω η Ελλάς. Ζήτω. Πέρας τελετής θα ακολουθήσει δεξίωση.